σαν το σύννεφο φεύγω πετάω, έχω φίλο τον ήλιο Θεό, με του αγέρα τον νέχταρ μεθάω, αγκαλιάζω και γη κι ουρανό, και χωρίς τα φτερά δε φοβάμαι το γαλάζιο Πάμε στην επόμενη συμμετοχή, την υπαριθμόν 23. Μανώλης Κυριαννητάκης στα πηδάλια, Σύφης Φαραντάκης σημειώσεις. VW Golf δεύτερης γενιάς GTI το όπλο και κέρδος και ψηλότερο σκαλί του πόντιουμ στην ε11 στα δίλητρα και ένατη γενικής κατάταξης. Βεβαίως, είμαι και Γενναής ο Μανώλης με το Φαραντάκι το City, ένα Volkswagen 2 GTI με συνολικό χρόνο 44-11-75. Συγχαρητήρια, παιδιά. Συγχαρητήρια, καλώς τα παιδιά. Πώς ήταν ο γόνας? Έδωσα σου προπαγώ, εγώ δεν μιλάω συνολικό. Θα προχωρήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς το ίδιο ευχόμαστε και εσάς. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια και πάλι. Λευτεριά στους ανέμους ζητάω, έχω πάψει να είμαι θνητός. Ανεβαίνω ψηλά κι αγαπάω, δίχως σώμα χρυσός αετός, και χωρίς τα φτερά δε φοβάμαι το γαλάζιο ζεστή αγκαλιά. Στα ψηλά